είμαι λίγο σκοτεινή. Καλύτερα. Γεια σας βρε παιδιά! Έχουμε πάλι να το πούμε καιρό. Γενικά δεν λέω να βάλω μυαλό. Ο Μούσου εδώ, μαζί μας. Το σημερινό βίντεο είναι για όλους εσάς, οι οποίοι δεν μπορείτε να βάλετε το ποπό σας κάτω. Θα το πω λίγο πιο κοσμίως. Βγάζετε σκουλίκια και φλίκτενες ίσως και δεν μπορείτε να καθίσετε να δείτε θεατρική παράσταση η οποία διαρκεί περισσότερο από μία ώρα. Οπότε, I got you, γιατί στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την πιο μικρή σε διάρκεια παράσταση που έχει γραφτεί και παιχτεί ποτέ. Το πιο σύντομο λοιπόν θεατρικό έργο διαρκεί 25 δευτερόλεπτα, άντε 30 και είναι γραμμένο από τον Σάμιουελ Μπέκετ, συγγραφέας της απελπισίας του ανθρώπου, της ανίποτης μοναξιάς, της απουσίας του Θεού, της μη επικοινωνίας. Γενικά, τα κείμενα του Μπέκετ σου αφήνουν μια αίσθηση ότι είσαι σε μια ξένη χώρα, χωρίς κινητό και χωρίς να γνωρίζεις τη γλώσσα. Ένας πολύ χαρούμενος θεατρικός συγγραφέας, από ό,τι καταλαβαίνετε, που λογικά τον έχετε ακούσει από το πιο διάσημο έργο του, το περιμένοντας στο κοντό. Ο Μπέκετ είναι από τους πρώτους μεταπολεμικούς συγγραφείς, ο οποίος καταπιάνεται περισσότερο με τον πυρήνα της ανθρώπινης ύπαρξης. Εμπνέεται από το θέατρο του παραλόγου, από τον υπαρξισμό και πολλοί υποστηρίζουν πως τα κείμενά του, παρότι σκοτεινά, χαρίζουν ανακούφιση και απελευθέρωση, γιατί επιτέλους αποτυπώνουν τις ανησυχίες του ανθρώπου. Λιτός και αυτοαναιρούμενος λοιπόν ο κόσμος του Μπέκετ και αν έχετε προσπαθήσει να διαβάσετε έστω και ένα έργο του, θα καταλάβετε πως όντως νιώθεις χαμένος. Αυτό που εμένα περισσότερο με δυσκόλεψε είναι αυτή η περιπετειώδη στίξη που σταδιακά χάνεται. Αν πάρεις και διαβάσεις ένα κείμενο του Μπέκετ, σπανίως θα δεις τελείες και κόμματα. Το έργο για το οποίο θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα δεν αποτελεί καμία εξαίρεση. Λέγεται Ανάσα, Breath, ή αναπνοή τώρα που το σκέφτομαι. Και γράφτηκε το 1969 με προτροπή του τότε διευθυντή του Εθνικού Θεάτρου του Λονδίνου, Kenneth Tynan. Πάμε τώρα στα juicy. Ο Tynan είχε ζητήσει από τον Μπέκετ να γράψει ένα θεατρικό κείμενο σαν πρόλογο για μια παράσταση την οποία ανέβαζε με το τίτλο «Ο Καλκούτα», «Oh Calcutta», η οποία θα αποτελούσε ένα κολάζ θεατρικών παραστάσεων και σκέτς που θα είχαν γράψει πολύ διάσημοι θεατρικοί συγγραφείς με θέμα γύρω από το σεξ. Λέγεται ότι ο Μπέκετ έστειλε στον Τάιναν το θεατρικό κείμενο «Ανάσα» σε μία κάρτ ποστάλ. Τόσο μικρό ήτανε οι οδηγίες και η διάρκεια του. Στην ουσία η θεατρική παράσταση θα αποτελούνταν μόνο από αραδιασμένα σκουπίδια στο πάτωμα, μία ηχογραφημένη ανάσα, εισπνοή και εκπνοή και φώτα τα οποία ανεβαίνουν σε ένταση και κατεβαίνουν. Στην ουσία αυτό το σύντομο αλλά περιεκτικό κείμενο του Μπέκετ ήθελε να συμπυκνώσει το νόημα της ζωής. Ξεκινάει και τελειώνει με μία ανάσα και η παράσταση και η ζωή. Αυτό που ο Μπέκετ ήθελε να καταφέρει βάζοντας για εισαγωγή αυτό το θεατρικό κείμενο στην παράσταση του Τάιναν, ο Καλκούτα, ήταν στην ουσία να κάνει ένα ειρωνικό σχόλιο πάνω σε αυτή τη συγκεκριμένη παράσταση. Παρόλα αυτά όμως, ο Τάιναν πήρε αυτό το θεατρικό κείμενο και έβαλε δικές του σκηνικές οδηγίες μέσα και αντί να υπάρχουν σε σκηνή μόνο σκουπίδια, αυτός τοποθέτησε κάτω μαζί με αυτά και γυμνά σώματα. Οπότε παραποίησε στην ουσία το κείμενο του Μπέκετ έτσι ώστε να ταιριάζει περισσότερο με το θέμα της παράστασης. Μόλις το είδε αυτό ο Μπέκετ, έγινε το έλα να δεις. Σε κατίνιασμα. Δημοσιεύσεις σε εφημερίδες, χαμός. Παρ' όλα αυτά, επειδή ο Μπέκετ είδε ότι αυτό παίρνει μεγάλη έκταση, αποφάσισε να μην ασχοληθεί περαιτέρω και απέσυρε απευθείας το έργο του από το συνολικό μέρος της παράστασης. Το 2001 τώρα, σε ένα project το οποίο ονομάζεται Beckett on Film και περιλαμβάνει τη βιντεοσκόπηση 19 θεατρικών κειμένων του Σάμιουελ Μπέκετ, ο Ντάμιεν Χίρστ αναλαμβάνει να σκηνοθετήσει στο Φακόπια την θεατρική αυτή παράσταση. Ο ίδιος συνειδητοποιεί, καθώς λέει, ότι ενώ παρέλαβε στα χέρια του ένα πολύ αυστηρό και συγκεκριμένο κείμενο, διαβάζοντάς το και προσπαθώντας να το σκηνοθετήσει, ανακάλυψε την μεγάλη αίσθηση χιούμορ που ο Μπέκετ διέθετε.
Γενικότερα, ο Μπέκετ βάζει πολύ μεγάλες σιωπές και καταγράφει τις παύσεις στα θεατρικά του κείμενα, οπότε στην ουσία είναι λες και η σιωπή και η παύση αποκτά υπόσταση και έναν ξεχωριστό ρόλο μέσα στο κείμενο. Στην Ελλάδα τώρα, από ό,τι έψαξα, η θεατρική παράσταση Ανάσα έχει ανέβει μία φορά το 2015 από την θεατρική ομάδα Σβόραντοβ, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, η οποία αποτελείται από μία κολεκτίβα ηθοποιών, ανθρώπων του θεάτρου, αλλά και ανθρώπων του εικαστικού χώρου, η οποία γενικά εξερευνά τα όρια του θεάτρου, των εικαστικών, αλλά και της τέχνης γενικότερα. Αυτή η θεατρική παράσταση δόθηκε 13 φορές συνεχόμενα, με διάλειμμα 15 λεπτά ενδιάμεσα από κάθε παράσταση. Τελικά τα κείμενα του Μπέκετ, αν και δυσπρόσιτα και αφαιρετικά στην αρχή, κρύβουν νομίζω μέσα τους όλους αυτούς τους συνειρμούς και τις σκέψεις που κάνει ο καθένας μας αργά το βράδυ όταν ξαπλώνει στο κρεβάτι του. Θεωρώ ότι χρειαζόμαστε σε αυτή την εποχή, η οποία είναι και υπεραναλυτική, κάποια τέτοια κείμενα τα οποία απλά θα αφήνουν τις σκέψεις μας μία φορά στην ημέρα να μην καθοδηγούνται. Οι άνθρωποι που βάζει στα έργα του ο Μπέκετ, οι οποίοι είναι συνήθως γέροι, είναι ίσως το τίμημα το οποίο ο ίδιος πληρώνει για να κρατήσει εμάς ζωντανούς. Και αν είναι αλήθεια αυτό που έλεγαν παλιά, πως μέσα σε κάθε μεγάλο έργο κυκλοφορεί ένα θηρίο εξημερωμένο, τι να συμβαίνει άραγε σε ένα μικρότερο έργο? Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν θέλετε να βλέπετε κι άλλα τέτοια βιντεάκια, μπορείτε να κάνετε subscribe σε αυτό το κανάλι Μαριούσκα και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις. Σας φιλώ και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι για το θέατρο. Μουά!